Θα πούμε στην αρχή τα βασικά, δηλαδή την εγκύκλιο, θα σας διαβάσουμε την εγκύκλιο και στη συνέχεια θα πούμε κάποια πράγματα για τους τομείς, θα μιλήσει ο κύριος Ιωάννη για την περιβαλλοντική εκπαίδευση, η Μάρα θα μας πει για την αγωγή υγείας και στο τέλος θα σας πω κάποια πράγματα για τα πολιτιστικά. Λοιπόν, είπαμε φέτος να έχουμε μια ολιστική προσέγγιση στα προγράμματα. Τι εννοούμε με αυτό? Δεν θέλουμε να εγκλωβιστείτε σε ένα είδος, δηλαδή θα κάνω πολιτιστικό, θα κάνω περιβαλλοντικό. Θέλουμε να πιάσετε τουλάχιστον 2 τομείς ενός θέματος. Δεν μας νοιάζει πώς θα το χαρακτηρίσετε. Θα ερχόμαστε και οι 2 και οι 3. Μπορεί να είναι πολιτιστικό και αγωγής υγείας. Μπορεί να είναι περιβαλλοντικό και πολιτιστικό. Ένας συνδυασμός. Δεν έχει σημασία πώς θα το χαρακτηρίσετε. Θα έχετε υποστήριξη και από τους 2. Από τους 3. Τριπλέτα είναι δύσκολο να πετύχουν, να κάνουν αγωγής υγείας πολιτιστικό-περιβαλλοντικό. Ας μείνουμε στα 2. Λοιπόν, αυτά οι παλιοί, γιατί βλέπω εδώ αρκετούς βετεράνους, τα ξέρετε. Ξεκινάμε με το να επιλέξουμε ένα θέμα. Να σας θυμίσω μόνο ότι το θέμα δεν το επιλέγετε εσείς. Έχουμε δημοκρατία στα προγράμματα. Το επιλέγει η παιδαγωγική ομάδα. Παιδαγωγική ομάδα δεν είναι οι καθηγητές, είναι μαζί με τους μαθητές. Το σχεδιάζετε γενικά, με απαλές γραμμές και μετά πρέπει να κάνετε αυτή την ευχάριστη διαδικασία που είναι να συμπληρώσετε το έντυπο υποβολής. Στη συνέχεια αυτό θα το υποστηρίξετε το πρόγραμμά σας στο σύλλογο, πρέπει να το εγκρίνει και ο διευθυντής βέβαια και ο σύλλογος διδασκόντων. Το υποβάλλετε στη διεύθυνση. Τι υποβάλλετε τώρα στη διεύθυνση για να το ξεκαθαρίζουμε? Δεν θα δεχθούμε μισερά προγράμματα φέτος, δεν θα εγκριθούν. Θα πρέπει να έχει δηλαδή και το σχέδιο του προγράμματος και το πρακτικό, όχι σας το χρωστάμε και δεν το παραλαμβάνουμε ποτέ, γιατί είχαμε αρκετά τέτοια περιστατικά πέρσι και είμαστε εμείς εκτεθειμένοι απέναντι στην Επιτροπή. Πρέπει να σας πω, δεν είμαστε μόνοι μας, δεν εγκρίνουμε εμείς τα προγράμματα, εμείς οι 3, μια παρέα, είναι 10 άτομα και εμείς δίνουμε λόγο σε αυτή την Επιτροπή. Άρα βοηθήστε μας να μην εκτεθούμε. Προτείνουμε, όπως και τις άλλες χρονιές και ελπίζουμε φέτος να το τηρήσετε για να μην ταλαιπωρείτε τους πρακτικογράφους, να μην γράφετε στο πρακτικό τα ονόματα των μαθητών, αφού θα τα αλλάξετε χιλιάδες φορές. Βάλτε μία κατάσταση ονομάτων μαθητών και έχετε το δικαίωμα μέσα σε 1 μήνα να την οριστικοποιήσετε. Κάποιοι θα φύγουν, κάποιοι θα έρθουν, εντάξει. Δεκτό λοιπόν, θα μας στείλετε μετά από 1 μήνα, όχι μετά από 3 μήνες, μετά από 1 μήνα, την οριστική κατάσταση. Αυτοί θα είναι αυτοί που θα πάνε και εκδρομή, το πολυπόθετο χρυσό μαλλονδέρας, έτσι. Δεν θα εμφανιστούν μετά κάποιοι αλεξιπτωτιστές βατραχάνθρωποι, οι οποίοι έρχονται 1 εβδομάδα πριν από την εκδρομή και συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Δεν το θέλουμε αυτό, αυτό μας πάει σε άλλες πρακτικές. Υποβολή στη διεύθυνση του τελικού προϊόντος εμπρόθεσμα. Θα το τονίσω αυτό αρκετά, γιατί πέρσι είχαμε αρκετά περιστατικά που σας κυνηγάγαμε τον Ιούνιο-Ιούλιο να στείλετε τα παραδοτέα σας, δεν τα στείλατε και εμείς πρέπει να υποβάλουμε μία έκθεση στο Υπουργείο και αρκετοί δεν πήρανε τη βεβαίωσή τους γιατί το θυμήθηκαν μετά από 2 μήνες να στείλουν τα παραδοτέα. Μπορούσατε να μην είχετε στείλει τα παραδοτέα, το DVD, οτιδήποτε. Μπορούσατε όμως να είχατε στείλει τον απολογισμό. Αν δεν στείλετε ούτε αυτό, δεν μπορούμε να παρουσιάσουμε το πρόγραμμα ως ολοκληρωμένο. Μία υποχρέωση ακόμα που έχετε είναι να συμμετέχετε σε μία εκδήλωση παρουσίασης. Αυτό που κάνετε θέλουμε να το δείχνετε. Είτε αυτό θα το δείξετε στο σχολείο σας, στους γονείς, είτε στο Δήμο, είτε στην εκδήλωση της διεύθυνσης. Γενικά αυτά πρέπει να βγαίνουν προς τα έξω και δεν είναι για να τα κρατάτε κρυμμένα στο σεντούκι σας. Σημαντικά σημεία της εγκυκλίου που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι έχουν διάρκεια τουλάχιστον 5 μήνες. Δηλαδή εσείς μπορείτε να το κάνετε 6 μήνες, μπορείτε να το κάνετε 7 μηνύτικο,
το πρόγραμμα, αλλά δεν μπορείτε να το κάνετε τριμηνιαίο. Πρέπει να έχει τουλάχιστον αυτή τη διάρκεια. Διατίθεται ένα δίωρο, αυτό το δίωρο είναι συγκεκριμένο. Τι εννοούμε συγκεκριμένο? Ότι θα γράφετε στο πρακτικό και θα μας το κιτρινίσετε για να μην διαβάζουμε όλο το πρακτικό, διευκολύνεται την κατάσταση. Εκεί που γράφετε λοιπόν τη μέρα, παραδείγματος χάρη Τετάρτη, 2 με 3,5, μετράει 45 λεπτό η ώρα, όχι ολόκληρη ώρα. Δεν θέλουμε να σας εξαντλήσουμε, ούτε τα παιδιά που θα πεινάνε, ως τις 4 ώρα. 1,5 ώρα είναι το δίωρο. Μπορείτε επίσης να το σπάσετε αυτό το δίωρο, να κάνετε 1 ώρα τη Δευτέρα, ας πούμε 1 ώρα την Τετάρτη. Δεν το συνιστούμε κάτι τέτοιο, γιατί ώσπου να κάτσετε και να οργανώσετε την ομάδα, έχει περάσει αυτή η ώρα. Αλλά μπορείτε και να το κάνετε και έτσι, άμα θέλετε. Πώς φτιάχνουμε μια εθελοντική μαθητική ομάδα? Μπορείτε να έχετε ολόκληρο τμήμα ή μπορεί να κάνετε ένα τμήμα μεικτό, δηλαδή από 3 διαφορετικά τμήματα, 4 τμήματα, από την πρώτη τάξη, από τη δευτέρα τάξη, γίνεται μια μεικτή ομάδα. Δεν χρειάζεται να είναι δηλαδή του ιδίου έτους οι μαθητές. Επίσης καλοβλέπουμε τις συμπράξεις των σχολείων, γιατί ανοίγουν το σχολείο στην κοινότητα, δηλαδή να κάνετε, θα δούμε παραπλήσια προγράμματα, όταν μας τα στείλετε θα σας προτείνουμε και εμείς να κάνετε συμπράξεις. Αν έχετε συμπέσει στη θεματολογία, μπορείτε να συνεργαστείτε και να κάνετε κάποιες κοινές εκδηλώσεις με τις ομάδες σας. Πόσα προγράμματα? Λοιπόν, επειδή είστε πολύ συλλεκτικοί, μπορείτε να αναλάβετε ένα σαν αναλαμβάνον, το λέει φέτος η εγκύκλιος, αυτό που λέγαμε συντονιστής, αλλά και μπορείτε να συμμετέχετε σε ενός συναδέλφου. Όχι σε 2 προγράμματα συντονιστές. Αυτό δεν είναι δεκτό, ακόμα και αν αυτά είναι διαφορετικού είδους. Ένα περιβαλλοντικό, ένα αγωγής υγείας δεν μπορούν να έχουν τον ίδιο συντονιστή. Οι μαθητές επίσης, γιατί πρέπει να εξετάζουμε και τις καταστάσεις αυτές. Κάθε μαθητής μπορεί να λάβει μέρος έως 2 προγράμματα, όχι 3 προγράμματα, δεν μπορείτε να τους έχετε όλη τη βδομάδα απασχολημένους στο σχολείο. Η συμπλήρωση που μας ενδιαφέρει. Για κάθε πρόγραμμα αναλογούν 2 ώρες συμπλήρωσης, όχι για τον κάθε καθηγητή. Ένα πρόγραμμα δικαιολογεί λοιπόν 2 ώρες και αυτές οι 2 ώρες μπορούν να σπάσουν. Μπορεί δηλαδή, αν δεν έχει ανάγκη ο συντονιστής από συμπλήρωση, να χαρίσει είτε τη 1 ώρα, να πάρει εκείνος 1 ώρα και 1 ο συμμετέχων, είτε και τις 2 ώρες να τις πάρει ο συμμετέχων. Φέτος, μια καινοτομία, και προσέξτε γιατί υπάρχει λάθος στο σχέδιο υποβολής, έχει 3 κουτάκια από κάτω, δεν είναι 3 τα κουτάκια, υποστηρίζεται από 1 έως 3 εκπαιδευτικούς σύνολο, δηλαδή ένας ο συντονιστής και 2 από κάτω. Μην βάλετε 3, ο τρίτος δεν θα εμφανιστεί στην κατάσταση. Μειώθηκαν λοιπόν φέτος οι συμμετέχοντες. Στο τέλος οι ερωτήσεις, παρακαλώ, γιατί μπορεί να σας καλύψουν, μπορεί και όχι πάλι. Πόσοι μαθητές? Πόσους μαθητές? Πόσους θέλετε να βάλουμε? Φτάνουν αυτοί? Να βάλουμε 100, να βάλουμε 150 σε ένα πρόγραμμα? Όχι. Ένα πρόγραμμα αντιστοιχεί σε ένα τμήμα. Ένα τμήμα, αγωνιζόμαστε εδώ και χρόνια, να είναι γύρω στα 28 άτομα. Εμείς δεχόμαστε maximum, και εκεί πέφτει ο πέλεκης, 35. Γιατί υπολογίζουμε ότι 7 θα φύγουν κατά τη διάρκεια του έτους για τον ένα ή τον άλλο λόγο, έτσι. Λοιπόν, μην ξεπερνάτε, σας παρακαλούμε, αυτό το όριο. Μην παίρνετε 100 τηλέφωνα για να βάλετε το εγγονό του μπατζανάκι σας. Δεν θέλουμε άλλο στη βάρκα μας, γιατί η βάρκα μπορεί να βυθιστεί. Αυτό δεν είναι παραξενιά δική μας, επειδή δεν το γράφει εγκύκλιος. Κάτι ξέρουμε για το πώς λειτουργούν τα προγράμματα. Δεν μπορεί να συντονιστεί ένα πρόγραμμα που δουλεύετε με βιωματικές μεθόδους, δεν μπορεί να συντονιστεί αν είναι τόσο πολυπρόσωπο. Άρα ας συμφωνήσουμε λοιπόν στο μαγικό αριθμό 35, έστω και αν όλοι είναι καλοί και όλοι χωράνε. Ποιες υποχρεώσεις έχει τώρα ο αναλαμβάνων, ο γνωστός συντονιστής? Κάτι που σας συστήνουμε να κρατήσετε
και θα βγάλουμε ένα πρότυπο για να μην μπερδεύεστε. Είναι ένα παρουσιολόγιο μαθητών. Το παρουσιολόγιο μπορεί να αποδείξει αν ο Γιωργάκης ήταν εκείνη τη μέρα μαζί σας, γιατί έχετε την ευθύνη για τον Γιωργάκη που τον κρατάτε όταν τελειώνει το σχολείο. Και αν ο Γιωργάκης ερωτευτεί και λέει ότι έρχεται στο πρόγραμμα και πάει κάπου αλλού, εσείς πρέπει να μπορείτε να αποδείξετε ότι εκείνη τη μέρα δεν ήταν μαζί σας. Λοιπόν, συνιστούμε να κρατάτε ένα παρουσιολόγιο. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε εμείς στο τέλος. Το χρειαζόσαστε εσείς για την κακιά την ώρα που λένε. Για το τέλος, και γι' αυτό θα σας δώσουμε πρότυπο, χρειαζόμαστε ένα ημερολόγιο συναντήσεων. Είναι το αντίστοιχο του βιβλίου ύλης που όλοι ξέρετε και τρελαίνεστε να συμπληρώνετε κάθε μέρα. Λοιπόν, θα γράφετε κάθε μέρα που συναντηθήκατε, τι περίπου κάνατε. Αυτό θα μας το στείλετε στο τέλος. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Είναι παραδοτέο, βεβαίως, και αναφέρεται. Και σφραγισμένο από τον διευθυντή, γιατί έτσι αποδεικνύει ότι εσείς ήσασταν εκεί. Αυτό το χρειαζόμαστε, γιατί περιγράφει τη μέθοδο που ακολουθήσατε. Και κάποιος μπορεί να θέλει να σας αντιγράψει, δεν είναι κακό. Θα τονίσω επίσης την απόδοση του προγράμματος εμπρόθεσμα. Ξέρετε, όταν τελειώνουν τα προγράμματα, τελειώνουν πριν τις εξετάσεις συνήθως, θα έχετε το νου σας, κάπου εκεί έρχεται η εγκύκλωση. Συνήθως μέσα Ιουνίου, κάπου εκεί έρχεται η εγκύκλωση. Να έχετε το νου σας. Φέτος τελείωνε 19 Ιουνίου και σας κυνηγήσαμε αρκετά για να στείλετε τα παραδοτέα. Δεν είναι καλό αυτό να σας κυνηγάμε. Λοιπόν, άλλο βασικό, συνεργασίες με φορείς. Θέλετε να φέρετε κάποιον στην τάξη. Κάποιον που δεν ανήκει στο σχολείο, δεν είναι συνάδελφος. Τι απαιτείται? Φέτος πάλι έχουμε μια πρωτοτυπία στην εγκύκλιο. Μιλάει για τη συνένεση του συλλόγου. Εδώ αντικαθιστά τη συνένεση του διευθυντή. Βλέπετε, τώρα πάμε σε πιο δημοκρατικές διαδικασίες. Ο σύλλογος λοιπόν αποφασίζει αν θα δεχθεί κάποιον εξωσχολικό να μιλήσει στα παιδιά. Αν αυτός είναι φορέας, απαιτείται να υπάρχει η έγκριση του φορέα από το ΙΠΕΘ. Το ΙΠΕΘ βγάζει κάποιες εγκυκλίους που εγκρίνει με συγκεκριμένους φορείς προγράμματα. Αυτά έχουν ετήσια διάρκεια συνήθως. Άρα ένα που το είχατε πριν 3 χρόνια δεν είναι σίγουρο ότι ισχύει φέτος. Θα ρωτήσετε. Ρωτάτε τα εκπαιδευτικά θέματα, τον κύριο Καραγιώργη. Θα απευθύνετε λοιπόν έτοιμα για να έρθει κάποιος να μιλήσει στα παιδιά. Εκείνος θα ελέγξει αν έχει εγκριθεί αυτός ο φορέας. Αλλιώς ακολουθείται η εξής διαδικασία. Στέλνει έτοιμα η διεύθυνση στο Υπουργείο και το Υπουργείο πρέπει να εγκρίνει. Το Υπουργείο είναι πάρα πολύ προσεκτικό στο ποιος μπαίνει και μιλάει στα παιδιά. Και καταλαβαίνετε γιατί το κάνει αυτό. Δεν είναι παράλογο νομίζω. Πρέπει να φροντίζουμε να μην έχει διαφημιστική χρειά μια επίσκεψη, μην μοιράζει, είναι κανένας γιατρός και μοιράζει μπιλιετάκια. Και οικονομική, να μην υπάρχει οικονομική υποχρέωση καμία, εννοείται. Λοιπόν, από την πείρα τώρα των 4 πλέον ετών, κάθε χρόνο λέμε θα ξανασυναντηθούμε, να που ξανασυναντιόμαστε, πότε ξεκινούν τα προβλήματα. Όταν δεν διαβάζετε την εγκύκλιο, μία εγκύκλιος είναι, εντάξει, μπορεί να έχει 22 σελίδες, δεν χρειάζεται να διαβάσετε και τις 22, διαβάστε όμως τις 4 πρώτες σελίδες που μας αφορούν. Τα προβλήματα αρχίζουν όταν, αφού διαβάσετε την εγκύκλιο, προσπαθείτε να παρεκκλίνετε, να τη φέρετε στα μέτρα σας. Θα μου πείτε, είναι η εγκύκλιος Ευαγγέλιο, είναι οι 10 εντολές? Ναι, είναι οι 10 εντολές. Λοιπόν, ναι, υπάρχουν κανόνες και μην προσπαθείτε να φέρετε το κουστούμάκι στα μέτρα σας. Εμείς θα σας πάρουμε καλά μέτρα, να μας εμπιστευτείτε. Μην πολεμάτε λοιπόν να κάνετε διάφορες παρεκκλήσεις για να κάνετε το δικό σας, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα, πάντα να κάνετε το δικό σας. Λοιπόν, πάμε τώρα στις περιπτώσεις της φετινής εγκυκλίου. Ανήκετε σε αυτές τις ευτυχείς ειδικότητες? Είστε πι 5, 6, 7, 8, 11, 16, 19, 20, 32 και αυτή η εξωτική, η 18,41, θεατρολόγιο μου πάνε είναι αυτό, δεν ήξερα. Λοιπόν, ναι, θεατρολόγιο. Αν είστε σε αυτή την κατηγορία, σε κάποια από αυτές τις κατηγορίες, δεν ανήκετε μόνο στο ΠΙΣΔΕ φέτος, ανήκετε και στο ΠΙΣΠΕ,
σας ψάχνει και η πρωτοβάθμια για να καλύψει τα κενά σας. Άρα, εσείς θα κάνετε την αίτησή σας κανονικά και θα αποφασίσει το ΠΙΣΔΕ και σε συνεργασία με το ΠΙΣΠΕ αν μπορούμε να σας δώσουμε τη συμπλήρωση. Εμείς θα προσπαθήσουμε να σας τη δώσουμε, έτσι. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Οπότε να το αιτηθείτε, αν ανήκετε σε αυτές τις εξωτικές κατηγορίες. Αν τώρα δεν ανήκετε σε αυτές τις προηγούμενες και είστε στις άλλες, δηλαδή ε2, 3 και 4 που καταζητούνται, που είναι πολύ χαλαρές ειδικότητες, αυτές έτσι κι αλλιώς πρέπει να καλύψουν πλήρως το ωράριό τους, άρα δεν έχουμε πρόβλημα από εκεί. Συχνές παρανοήσεις και έπεσε ο πρώτος κεραυνός. Και εδώ πάλι από την πείρα των 4 πλέον ετών μπορούμε να σας πούμε κάποια προβλήματα που έχουμε εντοπίσει. Λοιπόν, πρώτη παρανόηση. Θέλω να πάω εκδρομή, να κάνω ένα πολιτιστικό. Λοιπόν, όχι, λάθος, τα έχετε ταυτίσει. Σε αυτή την περίπτωση πάντως σας ευχόμαστε η Παναγιά μαζί σας, μαζί με τον Άγιο Χριστόφορο. Και εδώ θα κάνει μια παρέμβαση ο κύριος Ιωάννου. Δεν θα πω τίποτα για τον Άγιο Χριστόφορο, για τις εκδρομές θα πω. Τον Άγιο Παΐσιο. Όχι, ούτε. Λοιπόν, εκτός από το κομμάτι των προγραμμάτων που πρέπει να έχουν μέσα και μια μετακίνηση, θεμιτό είναι, θα πρέπει να προσέξουμε να μην είναι μια μετακίνηση και γύρω-γύρω έχει ένα πρόγραμμα. Δηλαδή, μην πιέζουμε τα παιδιά να συμμετέχουν για να πάνε την εκδρομή που ονειρευόμαστε. Δεν μπορούν όλα τα παιδιά. Θέλω να το λάβετε αυτό υπόψη σας. Παράκληση είναι. Πολλές φορές τα παιδιά αυτολογοκρίνονται και δεν συμμετέχουν σε κάποιο πρόγραμμα που πολλοί θα θέλανε να συμμετάσχουν, αλλά αυτολογοκρίνονται και δεν συμμετέχουν γιατί ξέρουν ότι θα ακολουθήσει μια εκδρομή στην οποία δεν μπορούν να πάνε. Μην είναι ο κύριος στόχος η εκδρομή. Είναι και λάθος παιδαγωγικό, αλλά και στις μέρες που ζούμε, σκεφτείτε ότι θα του λύσετε και ένα επιπρόσθετο πρόβλημα με τα οικονομικά στην οικογένεια. Πολλές φορές, εντάξει, υπάρχουν και φορές που έχουν έρθει οι γονείς και έχουν διαμαρτυρηθεί εγγράφως για τέτοια θέματα. Πολλές φορές πάμε στα σχολεία και τα ακούμε. Πολλές φορές οι σύλλογοι διδασκόντων προσπαθούν και 1-2 παιδιά που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα τα παίρνουν μαζί στη μετακίνηση. Δεν λύνεται το πρόβλημα έτσι. Υπάρχουν και άλλα παιδιά που πιθανόν δεν τα γνωρίζετε ή πιθανόν και να τα γνωρίζετε, δεν έρχονται στα προγράμματα γιατί σου λέει τώρα εγώ πώς θα πάω εκδρομή. Μην τα συνδέετε στο μυαλό των παιδιών, μην τα συνδέετε και στο δικό σας το μυαλό. Τα οικονομικά είναι δύσκολα όσο δεν φανταζόμαστε και μπορεί να δυσκολεύουν και περισσότερο. Επιπλέον, σκεφτείτε εάν θέλετε να οργανώσετε μία μετακίνηση στο εξωτερικό, αυτά που γίνανε προχθές στο Παρίσι. Είναι δυνατόν να σας τεινάξουν τη μετακίνηση στο εξωτερικό στον αέρα. Μεταφορικά όμως, τη δικιά σας. 5 μέρες, 10 μέρες, 15 μέρες πριν, γιατί εσείς ετοιμάζετε τα χαρτιά, συμβαίνει κάτι, μπορεί να έχετε δώσει και προκαταβολές και άντε μετά να τις πάρετε τις προκαταβολές από τα αρχαιολογικά γραφεία. Θερμή παράκληση, μην προσπαθείτε να πείσετε τα παιδιά να συμμετέχουν στο πρόγραμμα και τους λέτε ναι, θα πάμε και εκδρομή. Είναι συχνή η παρανόηση αυτή, σημαντικό λάθος, δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Αυτό έχει φανεί και τα προηγούμενα χρόνια, πιστεύω θα φανεί και φέτος, ελπίζω να το ψεύτης όμως. Και συνεχίζουμε με τις παρανοήσεις. Αυτά είναι και οι studies από περιπτώσεις. Περσινή περίπτωση σε γειτονικό γυμνάσιο. Θέλω να πάρω τον μπατζανάκι μου μαζί στην εκδρομή. Επειδή ο μπατζανάκης βλέπετε γυμνάζεται, θέλουμε έναν μπρατσωμένο άντρα για να δέρνει προφανώς. Και έτσι βάζουμε κάποιον, ας πούμε, το συμπληρώνουμε στην φόρμα για να έρθει μαζί μας. Λοιπόν, όχι. Αυτός, όποιος βάζει το όνομά του στη φόρμα, πρέπει να είναι στο πρόγραμμα κάθε εβδομάδα στο 2ωρο. Δεν θα έρθει μόνο στην εκδρομή ο μπατζανάκης όσο καλή γυμναστική και να ξέρει.
Άμα δεν μπορείτε να κουλαντρήσετε τους μαθητές στην εκδρομή, δεν πάτε εκδρομή και τελειώνει το θέμα. Δεν θα παίρνουμε και το Group 4 για να πάτε εκδρομή. Λοιπόν, άλλη παρανόηση, πάλι βγαλμένη μέσα από τη ζωή. Να φύγει ο Μπατζανάκης. Από άλλο λύκειο πάλι. Πολλοί δεν έχουν καταλάβει τι είναι πρόγραμμα. Ας πούμε, θέλουν να διδάξουν τους μαθητές, να τους διδάξουν την Αθήνα, να τους πάνε σε διάφορα μέρη. Κάνουν ωραίες ξεναγήσεις, μου λένε. Κρίμα δεν είναι να μην τους δείξω την Αθήνα, να κάνω και ένα πρόγραμμα. Δεν πρέπει να κάνετε εσείς το πρόγραμμα, δεν είστε εσείς ο πρωταγωνιστής. Πρέπει λίγο να καταλάβετε ότι εδώ καταθέτουμε το ρόλο μας και δουλεύουμε ομαδικά και ο στόχος είναι να δουλέψουν οι μαθητές. Όχι να πρωταγωνιστείτε εσείς και να σας χειροκροτούν σε ωραίες ξεναγήσεις. Άλλο θέμα. Μία συνάδελφος ήθελε να τους κάνει συντακτικό και αυτό ήθελε να το καταθέσει σαν πρόγραμμα. Της απάντησα ότι είναι πρόγραμμα μόνο αν κάνει το συντακτικό χορεύοντας και τραγουδώντας. Το συντακτικό, όλα αυτά, ναι, πολιτιστικό, δεν μπορεί να γίνει αγωγή υγείας για κάποιο μυστήριο λόγο το συντακτικό. Όλα αυτά πρέπει λίγο να τα σκεφτόμαστε. Αυτό μπορεί να είναι ενισχυτική διδασκαλία. Θέλετε να κάνετε ενισχυτική διδασκαλία, με γεια σας, με χαρά σας. Υπάρχουν κοινωνικά φροντιστήρια, υπάρχουν τόσες δομές για να προσφέρετε αφιλοκερδό στη δουλειά. Όχι όμως με αυτόν τον τρόπο. Άλλη βασική παρανόηση. Έχω μία φαϊνή ιδέα, να το κάνω την ώρα που κάνω γλώσσα, να κάνω και το πρόγραμμα παράλληλα ή την ώρα που ζωγραφίζουν και αυτό να το πω πρόγραμμα. Όχι, το πρόγραμμα είναι εκτός ορών διδασκαλίας, το λέμε και το τονίζουμε. Το μάθημα είναι μάθημα και το πρόγραμμα είναι εκτός. Έχουμε και κάποιους συναδέλφους που για χρόνια λοιπόν αρέσκονται στο να περνάνε τα Σαββατοκύριακά τους στο σχολείο. Θέλουν να δουλεύουν τα Σαββατοκύριακα. Είναι η χαρά των Ιαπώνων μάλλον. Πρέπει να μεταναστεύσουν στην Ιαπωνία αυτοί οι συνάδελφοι που θέλουν να δουλεύουν το Σαββατοκύριακο. Τους χαιρετίζω. Εγώ το τελευταίο μήνα δουλεύω 6 ώρες τη βδομάδα και τα έχω δει όλα λοιπόν. Δεν προλαβαίνω να πάω στο σούπερ μάρκετ, ο σκύλος δεν πάει βόλτα, το ένα το άλλο, έχει γίνει το σπίτι ανάστατο. Τώρα το πώς εσείς θέλετε να δουλεύετε και τα Σαββατοκύριακα, τι να σας πω. Μπορείτε λοιπόν ευχαρίστως, μόνο που δεν μπορείτε να το γράψετε. Δεν μπορείτε να το γράψετε στο My School. Στη φόρμα θα το γράψετε. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να ξέρουμε πραγματικά πότε κάνετε τις συναντήσεις. Στο My School βάλτε άλλα, δεν μας νοιάζει. Θα βάλετε κάτι ψευδέστατο. Να σας πω εδώ τι έχει συμβεί. Δεν ξέρω αν αυτό θα διορθωθεί φέτος. Εμείς έχουμε κάνει μια προσπάθεια. Αν υπάρχει συμπλήρωση ωραρίου ή πέρσι που υπήρχε και υπερορία. Εκ του Μπρούτους. Συνέβαινε το εξής, ότι δεν έπαιρνε το My School την υπερορία των συναδέλφων τα Σαββατοκύριακα, για παράδειγμα. Και προτείναμε κι εμείς για να ξεπεραστεί αυτό, να γράψουμε στη φόρμα κάτι διαφορετικό, αντί δηλαδή το πραγματικό που γίνεται Σάββατο, να το γράψουμε Παρασκευή, προκειμένου οι συνάδελφοι να πληρωθούν και να περάσει από το σύστημα. Εσείς όμως στη φόρμα γράψτε αυτό που πραγματικά κάνετε. Η φόρμα δεν θα μεταφερθεί με ηλεκτρονικό τρόπο στο My School από εμάς. Έτσι κι αλλιώς φέτος έχουν καταργηθεί οι υπερορίες, οπότε έχει λυθεί το πρόβλημα από μόνο του, έτσι, καταλαβαίνετε. Αν όμως υπάρχει συμπλήρωση ωραρίου, ίσως το πρόβλημα να υφίσταται. Δηλαδή, αν κάποιος είναι γυμναστής, έχει 2 ώρες και συμπληρώνει με το πρόγραμμα, αυτό ίσως το My School και φέτος Σάββατο πρωί να μην το παίρνει. Γράψτε στη φόρμα αυτό που είναι το κάνετε Σάββατο πρωί και θα δούμε μετά αν μπορεί να περαστεί στο My School και πώς θα περαστεί από το σχολείο σας. Γι' αυτό όμως δεν είμαστε υπεύθυνοι εμείς, δεν μπορούμε να δώσουμε λύση εμείς. Έτσι. Φύγε Σούπερμαν. Άλλη περίπτωση, τα πειραματικά σχολεία. Τα πειραματικά σχολεία κάνουν ομίλους. Ένας όμιλος δεν μπορεί να είναι και πρόγραμμα. Άλλο οι όμιλοι, άλλο λοιπόν
τα προγράμματα, μην τα μπλέκουμε. Άλλο πάλι συχνό τηλεφώνημα που δέχομαι. Μου φόρτωσαν τη γιορτή, θα τραβήξω το διάολό μου. Και αποφάσισα να ανεβάσω και ένα θεατρικό. Είναι πολιτιστικό? Όχι, δεν είναι πολιτιστικό η γιορτή. Γιατί είπαμε ότι τα πολιτιστικά είναι 5 μηνών διάρκειας, άρα τι θα κάνετε? Θα κάνετε όλες τις γιορτές σχολείου. Θα πιάσετε 28η, 17η Χριστούγεννα, Πάσχα, τη γιορτή του τέλους. Αυτό ναι είναι πολιτιστικό. Αν πάρετε πακέτο όλες οι γιορτές και τις δουλέψετε για 5 μήνες, μάλιστα τότε είναι πολιτιστικό. Μία γιορτή δεν είναι πολιτιστικό πρόγραμμα. Μόλις τελείωσα το διδακτορικό μου, συγχαρητήρια λοιπόν και από εμάς. Το διδακτορικό σας είναι πάνω στους γαμέτες των μονοκοτυλίδωνων της Νέας Καλλιδονίας ή για να θυμηθώ μια αντίστοιχη εργασία, κύριε Ιωάννου, μια αντίστοιχη εργασία που είχα κάνει στο Πανεπιστήμιο για την τεχνική Νιέλο, την εμπίεστη τεχνική του 4ου Λακκοειδού Στάφου των Μικηναίων. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, τι να σας πω. Συγχαρητήρια, γιατί πρέπει να υποφέρουν οι μαθητές επειδή εσείς πήρατε το διδακτορικό σας και έχετε τέτοιο expertise σε ένα τομέα. Να κάνετε κάτι που να ενδιαφέρει τα παιδιά. Και επίσης ένα άλλο πρόβλημα που θα έχουμε φέτος είναι ότι το Υπουργείο έχει βάλει τόσες ερευνητικές εργασίες. Έχουμε τις βιωματικές δράσεις στο γυμνάσιο, την ερευνητική εργασία στο Λύκειο και τα προγράμματα. Δηλαδή, αν κάποιος μαθητής θέλει να συμμετέχει σε όλα αυτά, δεν προλαβαίνει να ερευνήσει. Άλλο πράγμα το ένα, άλλο το άλλο. Βιωματικές δράσεις και ερευνητικές εργασίες είναι στη δικαιοδοσία των συμβούλων, γιατί είναι εντός προγράμματος. Εμείς που είμαστε εκτός, λοιπόν, οι απογευματινοί έχουμε τα προγράμματα. Μην τα μπλέκετε, μην στέλνετε αιτήματα, επειδή ας πούμε αυτός που θα έρθει στο σχολείο σας είναι θεατράνθρωπος, αλλά κάνετε μια ερευνητική εργασία, μην το στέλνετε σε εμάς, είναι λάθος, αποφασίζουν οι σχολικοί σύμβουλοι. Και για να πούμε τώρα τα πράγματα με το όνομά τους, το βασικό πρόβλημα που έχουμε διαπιστώσει είναι ότι βαριέστε να συμπληρώσετε το σχέδιο και γι' αυτό μας στέλνετε κάτι τηλεγραφήματα από τα οποία πρέπει να υποψιαστούμε τι εννοείται. Βασανίζεστε λοιπόν για να το συμπληρώσετε. Δεν θέλουμε τηλεγραφήματα γιατί και εμείς πρέπει να λογοδοτήσουμε στην Επιτροπή γιατί εγκρίνουμε το τάδε πρόγραμμα. Και για να λύσω την απορία σας, ναι, τα διαβάζουμε αυτά που γράφετε. Και γι' αυτό και θα λάβετε πολλές απορίες. Στις προθεσμίες τώρα, ιδιαίτερα σημαντικές, όταν λέει 20 Νοεμβρίου, εννοούμε να έχει έρθει στη διεύθυνση. Το συνηθισμένο λάθος που κάνετε είναι να πάρω εγώ ένα πρωτόκολλο στο σχολείο μου, το αφήνω εκεί και όταν θα έρθει ο φτερωτός Ερμής να το πάει στη διεύθυνση, πάει καλά. Με αποτέλεσμα στη διεύθυνση να φτάσει τώρα που μετακομίσαμε κιόλας και είναι και ζόρικα τα πράγματα στις 30 Νοεμβρίου, που θα έχει συνεδριάσει η Επιτροπή και έτσι δεν θα εγκριθεί. Άρα, ότι αύριο είναι αργία, ας πούμε, η μία αργία, έτσι, αρχίστε να το δουλεύετε και φροντίστε να έχει έρθει στη διεύθυνση μέχρι τις 20. Και ελπίζουμε όχι στις 20, ειδικά διαμαρτυρίες ακούω. Πάρα πολύ δύσκολο λοιπόν, αφού γράφουν τα ίδια κάθε χρόνο, το copy-paste είναι δύσκολο, δεν καταλαβαίνω. Μάλιστα. Αύριο είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα για να το συμπληρώσετε. Έπειτα, άλλο πρόβλημα, οι συναντήσεις δεν έχουν ξεκινήσει. Γιατί ακούω ότι τις έχετε ξεκινήσει. Δεν έχετε δικαίωμα να τις ξεκινήσετε πριν πάρετε την έγκριση από την Επιτροπή. Δεν είστε καλυμμένοι. Αν γίνει καμία στραβή, ομιγέννητο, κάποιος μαθητής πάθει τίποτα, πώς τους κρατάτε εσείς το απόγευμα στο σχολείο? Με την έγκριση πιανού. Θα περιμένετε, συγκρατηθείτε, hold your horses λίγο και αμέσως μετά θα ξεκινήσετε τις συναντήσεις. Δηλαδή, 1η Δεκεμβρίου, επιτέλους, λίγο υπομονή. Τι είναι αυτό πια? Δεν κρατιέστε κάθε χρόνο. Μπορεί να γίνει ηλεκτρονικά υποβολή. Όχι. Αφού θέλουμε σφραγίδες υπογραφές, πώς θα γίνει ηλεκτρονικά? Έχουμε κανένα ηλεκτρονικό πρωτόκολλο? Με τις πράξεις και όλα αυτά, για να Σου! φέρουμε στη διεύθυνση μέχρι το Σεπτέμβριο. Χαρτάκι.
Ξέρουμε ότι μισείτε τις προθεσμίες. Μπορώ να περάσω να το πάρω. Για σας θα κάνω καλύτερη τιμή, γιατί είστε παλιά καλή πελάτης. Θα περάσω να το παραλάβω εγώ. Okay. Λοιπόν, υπάρχει συνταγή επιτυχίας για τα προγράμματα. Υπάρχει, βεβαίως. Θα πατήσουμε αυτό το κουμπί, που τα κάνει όλα μαγικά. Όλα θα σταλούν στη διεύθυνση, θα εγκριθούν αμέσως, όλα είναι ok. Και τελειώσαμε. Λοιπόν, ο κύριος Ιωάννου θα συνεχίσει. Και η κυρία Μάρα θα κάνει παρέμβαση. Χαίρομαι. Απλώς, γεια σας και από μένα. Όπως να ξέρετε,